πολύ δουλεύω, πεις μόνο βγάζω λεφτά. Ο δρόμος έχει μυστικά, είναι δύσκολο το σπορ, άστο για μας. Σας βλέπουμε και γελάμε, μάθαμε όλοι να μετράμε όταν βγάλαμε κας. Πίσω απ' όλα τα κελιά, αδερφιά μου καλή λεφταριά φωνάζουν πίσω σίκα. Σας τα βα, G-Class, B-Zada, Rack, Starter Pack. Θα έρθω να σου πάρω τα πάντα, Rack Attack, Pieces International. Πιστεύω στο Θεό και ο Θεός πιστεύει σε εμάς απ' το μηδέν. Ανέβηκα σαν την Απολή, απορεί που φτάσαμε ως εδώ, ήμασταν απορεί. Θαλπορεί, αγκαλιά δεν είχα, ήθελα πολύ. Απέναντι είναι το σήμα, κάνουν με τα βολή. Number one trends, Diamond Blackers, no new friends, my πιστεπάτες. Brand new pens, φίλοι μου όλες σου οι πλάτες. Στο Ιούνιο διακοπάρες με Louis Vuitton πιτζάμες και